Ένα βήμα πριν από την ακύρωση του διαγωνισμού του Υπουργείου Άμυνας, με βάση τον οποίο προσελήφθησαν 55 ειδικοί επιστήμονες, στενοί συνεργάτες του κ. Μεϊμαράκη, περισσότεροι, βρίσκεται το ΑΣΕΠ. Με γραπτό αίτημά τους προς τον πρόεδρο, μέλη του Συμβουλίου τον καλούν να προχωρήσει σε επανάληψη του διαγωνισμού, τον οποίο χαρακτηρίζουν διαβλητό, καθώς διενεργήθηκε με καθυπέρβαση του νόμου υπουργική απόφαση των κυρίων Μεϊμαράκη και Παυλόπουλου. Κύριε Πρόεδρε, το ΑΣΕΠ δεν έχει επιλογή άλλη από το να υποδείξει την επανάληψη του διαγωνισμού του Υπουργείου Άμυνας, καθώς η ενέργειά του ήταν παράνομη. Δεν αναρτήθηκε πίνακας κατάταξης, δεν υπήρχε μοριοδότηση, δεν υπήρχε το διάστημα υποβολής των ενστάσεων και η συνέντευξη δεν ήταν ατομική. Στο σκεπτικό του αιτήματος μελών του ΑΣΕΠ για ακύρωση του διαγωνισμού του Υπουργείου Άμυνας υποστηρίζεται ότι ενώ στη σχετική διάταξη του νόμου για το συγκεκριμένο διαγωνισμό δεν γινόταν καμιά αναφορά για απόκληση από τις διατάξεις του νόμου περί προσλήψεων ειδικού επιστημονικού προσωπικού μέσου του ΑΣΕΠ, με την κοινή υπουργική απόφαση ο κ. Μεϊμαράκης, καθ' υπέρβαση του νόμου, εντέλετο να διορίσει ο ίδιος, όπως και έγινε, τα μέλη της Επιτροπής Διενέργειας του Διαγωνισμού αντί του ΑΣΕΠ. Τις επόμενες ημέρες την υπόθεση θα αναλάβει τμήμα του ΑΣΕΠ και θα κληθούν για εξέταση δεκάδες υποψήφιοι που υπέβαλαν ένσταση. Το ΑΣΕΠ οφείλει όχι μόνο να στυλιτεύσει, αλλά να ακυρώσει άμεσα αυτόν τον διαγωνισμό της ντροπής. Στις καταγγελίες υποψηφίων γίνεται λόγος για στημένη συνέντευξη, ώστε να ευνοηθούν οι ημέτεροι του κ. Μεϊμαράκη, παρότι υπολείπονταν στα τυπικά και ουσιαστικά προσόντα. Μάλιστα, ανάμεσα σε αυτούς που προσελήφθησαν ήταν η Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας, γιος στρατηγού, αλλά και ο γιος του Προέδρου των Υπαλλήλων του Υπουργείου Άμυνας, που πρόσκειται στο ΠΑΣΟΚ.